ήταν μένει για τον Αύγουστο, αλλά χρειάστηκε πλήρως χρόνος για να την προετοιμάσουμε την πορεία. Και αφορμή ήταν η προηγούμενη πορεία των μοτοσυκλετιστών, ένα τμήμα στη Ζώδια, και να είμαι και εγώ παρόν, τους Τούρκους στρατιώτες να ανακόψουν την πορεία με ξυφολόχια και όπλα. Οι σκηνές εκείνες, αυτές που γεννήσαν την ιδέα για την πορεία του 1996, γιατί αποφασίσαμε με το κλήρωνο συμβούλιο της ΚΟΜ ότι θα ήταν ευχής έργο να δείξουν πώς αντιμετωπίζονται οι Κύπροι από τον τουρκικό στρατό. Το οικονομικό κόστος που υπολογίστηκε, έτσι η Κυπριακή Ομοσπονδία Μοτοσυκλετιστών την 30 που επιλέγηκαν να λάβουν μέρος στην πορεία που θα ξεκινούσε από το Βερολίνο, συγκεντρώθηκαν στο αεροδρόμιο Λάρνακας. Όλα ή που θα ξεκινούσε από το Βερολίνο και με τους υπόλοιπους Ευρωπαίους μοτοσυκλετιστές άφρα στις 10 Αυγούστου Λεμεσού, όπου εκεί τους υποδέχτηκαν. Μετά την άφηξη των μοτοσυκλετιστών είχαμε να συγκεντρωθούμε στην Κοφίνου για να φιλοξενήσουμε τους ξένους μοτοσυκλετιστές κυρίως. Και θυμάμαι ότι ένας ήρθε και μου είπε ότι φύγω να πάω στο αρχηγείο, γιατί ο αρχηγός της αστυνομίας. Στο αρχηγείο της αστυνομίας, τέψη. Συμφωνήσαμε να ακολουθήσουμε μία για να δούμε τον αρχηγό της αστυνομίας. Αλλά αντί στο αρχηγείο της αστυνομίας, πήραμε μαζί στο γραφείο του Γενικού Εισαγγελέα. Να γίνει διαδήλωση κατά μήκος της γραμμής, καθώς αλλά το σχέδιο τους ήταν, λέει, να μπουν και να οδεύσουν προς Κερίνια με μοτοσυκλέτες. Είχαμε μια συνάντηση του Γενικού Εισαγγελέα πολύ ωραία. Ο σκοπός και πίεση μπορώ να ακυρώσουμε την πορεία. Η ήταν ότι θα είχαμε 100 θύματα σε τέτοια περίπτωση, διότι οι Τούρκοι θα πολυβολούσαν, δεν θα δίσταζαν, επειδή είναι μια απλή διαδήλωση. Στο τέλος της συζήτησης είχα πει στο Γενικό Εισαγγελέα ότι δεν μπορώ εγώ να αποφασίσω για την πορεία, γιατί να γίνει η πορεία ήταν από το Ολομέλεια του Συμβουλίου της Κυπριακής Ομοσπονδίας. Οι πρώτοι μοτοσυκλετιστές ήταν στο σημείο όπου θα ξεκινούσε η ξημέρωμα της 6 το πρωί. Δέχτηκα από τον τότε αρχηγό της αστυνομίας, τον κύριο Χατζηλοΐζου, να έρθω στο αρχηγείο για μερικά λεπτά. Είχε γίνει μια προσπάθεια να ακυρώνεται αυτή η πορεία των μοτοσυκλετιστών. Ενημερώνονται για την έκτακτη συνάντηση. Στο μεταξύ, ο κύριος Χατζηλοΐζου, το προεδρικό, έστω τον πρόεδρο, το οποίο αποδεχτήκαμε, νομίζουμε ότι θα ήταν σύντομη συνάντηση. Η αντιπροσωπεία ξεκινά για το προεδρικό μέγαρο. Λέγοντας το προεδρικό μέγαρο, η ώρα είχε περάσει και ήταν γύρω στις 8 ώρα πριν την έναρξη της πορείας. Εκπλαγήκαμε σχεδόν όλων των αρχηγών της αστυνομίας, πρόσωπους του στρατού, των μυστικών. Ετέθησαν εκατέρωθεν τα επιχειρήματα και του είπε ο πρόεδρος του κ. Χατζικώστα, υπήρχαν πληροφορίες από την ΚΙΠ, από το δεύτερο και από το αρχηγείο της αστυνομίας, ότι οι ορισμένοι μοτοσυκλετιστές για την πορεία θα από την πορεία και θα διείσδυαν στα ερχόμενα. Άρχισε μια συνεδρίαση για μας που εξελίχθηκε και σε μερικές περιπτώσεις αρκετά έντονα, γιατί υπήρχε η επιμονή, η ακύρωση της πορείας μερικά λεπτά πριν την έναρξη της. Κατά χιλιάδες οι μοτοσυκλετιστές φτάναν στο χώρο όπου θα ξεκινούσε η πορεία. Μπορεί να φέρει εύκολο να πείσεις 3 ανθρώπους ότι αυτό το πράγμα και προσέχετε τι κάνετε. Δεν είναι σε θέση το κράτος να αντιμετωπίσει, να προστατεύσει ικανοποιητικά από έναν τέτοιο μακελιό. Και αν να πείσεις αυτούς τους οποίους... Οι Τούρκοι εντωμεταξύ είχαν την παραμεθόριο τους και είχαν μετακινήσει για
τεθωρακισμένα από την Κεθρέα αναδιπλώθησαν σε μικρή απόσταση από την γραμμή αντιπαράθεσης. Εγώ ξέρω ότι οι δικές σας προσπάθειες και επιδιώξεις ζουν από το δικό σας πατριωτισμό και αλλά οι πατριώτες πριν από εσάς και πια δώσαν την μισή Κύπρο τους Τούρκους. Τώρα εσείς θα δώσετε την άλλη μισή. Η υπομονή των μοτοσυκλετιστών αρχίζει να εξαντλεί. Εσένα σε ακούν όλοι τους πεις θα κάνω. Και λέω δεν πάω μόνος μου αγκυρώσω. Για να ζητήσω από τους μοτοσυκλετιστές να μην γίνει η πορεία πρέπει να πάμε μαζί. Και να ζητήσουμε μαζί από τους μοτοσυκλετιστές να λάβεις την ευθύνη εσύ για ό,τι ακολουθεί. Εγώ συμφώνησα με αυτήν την ιδέα. Δεν επέμενα ότι έπρεπε να πάει ο πρόεδρος, αλλά επεκράτησαν άλλοι σύμβουλοι που δεν πρέπει να πάει ο ίδιος ο πρόεδρος. For τους λόγους αυτήν πάση περιπτώσει, ικανός ή κακός, κράτησε εκείνη η άποψη. Τροσίες βρήκαμε χιλιάδες έξαλλους, διότι είχαν πληροφορηθεί την απόφαση. Και ζητούσαμε μικρόφωνο για να μιλήσουμε με τους μοτοσυκλετιστές. Δεν υπήρχε μικρόφωνο, οι μοτοσυκλετιστές περίμεναν να ακούσουν έναν ότι αγκυρώθηκε η πορεία. Και στο τέλος αναγκάστηκα να μιλήσω από ένα μεγάφωνο του αυτοκινήτου της αστυνομίας. Ο πρόεδρος της Δημοκρατίας, μιλώντας μας για θέματα υψηλής ασφαλείας του κράτους, μας έπεισε ότι η πορεία των μοτοσυκλετιστικής στις 2 Αυγούστου πρέπει να σταματήσει μέχρι εδώ. Δεν σταματάει. Γιατί δεν φωνούσαμε, δεν κόσμο θα μου σας περιμένει. Κοίτα, σημαίες, πανέλες, δεν γίνεται. Στο Προεδρικό θα μας χτυπήσουν και στο τέλος ο καθένας δικές του αποφάσεις, ομάδες ξεκινούσαν από μόνοι τους να γίνουν την πραγματοπορία και γενικά υπήρχε το οποίο ήταν ασυγκράτητο. Η άταχτη πορεία μόλις είχε γραμμή. Αλλά πάρα πολύ αυτόματα, η αντίδραση είναι στιχτό η αντίδραση, είτε ήθελαν κάτι να κάνουν, για οποιοδήποτε λόγο αποφάσισαν ότι η διαδήλωση κατά μήκος. Οι πληροφορίες ότι ορισμένοι από την πορεία των μοτοσυκλετιστών θα αποσπώνται και θα διείσδυαν η δήλωση της τουρκικής πλευράς ότι θα τους χτυπούσε. Οπότε υπήρχε ένα θέμα σύραξης εκεί πέρα. Ο πρόεδρος της Δημοκρατίας δεν είχε εμφανιστεί καθόλου στον χώρο της συγκέντρωσης των μοτοσυκλετιστών. Και πείσαμε την επιστροφή στο Προεδρικό γιατί μετά αποφασίσει να απευθύνουμε διάμετρα προς τους μοτοσυκλετιστές με την απόφαση να ακυρωθεί η πορεία. Μια απόφαση της κυβέρνησης. Έχω να δώσει την εντύπωση. Η αντιπαράθεση θα ήταν μεταξύ των μοτοσυκλετιστών. Οργάνωσε ομάδες τουρκοκυπρίων με οποίες να συγκρουστούν με τους μοτοσυκλετιστές για να δικαιολογήσει την επέμβαση των κατοχικών στρατευμάτων. Λυπούμε γιατί απαγωγείται πολλοί κόσμων που στήριξαν οικονομικά την πορεία και τους ζητώ συγγνώμη. Επίκρανα που πίστεψα για τη σημερινή, αλλά τους διαβεβαιώ ότι επικράθηκε το Συμβούλιο Δίας. Τους ζητώ για αυτούς συγγνώμη. Ήταν αντιληπτό ότι τις προτροπές μας οι μοτοσυκλετιστές γιατί ήδη στους δρόμους. Οι μοτοσυκλετιστές της αστυνομίας παρακολουθούσαν αυτοί οι οποίοι άρχισαν να διασπείρουν. Και ενημερώνεται τον Προεδρικό, ανησυχούσαν. Ότι ο Πρόεδρος ανησυχούσαν πάρα πολύ για αυτά τα γεγονότα. Όλοι μαζί να πάμε. Μια ζωή μας προδίνουν. Αυτή είναι μας παιδιά. Οι μοτοσυκλετιστές. Δεν θα κάνουμε τίποτα. Ειρηνικά. Δεν θα περάσουμε μέσα. Θα πάμε να δούμε ένα μήνυμα στον έξω κόσμο. Τέλειωσε.
θυμάμαι ότι του έλεγα ότι θα γίνουν αυτά, πορεία κεφαλή, και μου είπε η αστυνομία θα την τάξει, να μην ανησυχώ. Σαν ότι ρίχνονταν ότι υπήρξαν τραυματίες και με δικό του αυτοκίνητο. Ήταν μια συγχυσμένη κατάσταση, χαοτική κατάσταση μπορώ να πω. Έτυχε εγώ να δω τι που έγινε για στην εκράτουν κι άλλα, ήμουν πήγε, βλέπαμε τα κι άλλα. Χωρίς να το θέλω, δεν μπορώ να πω, να το εκφράσω, ούτε πρόσφυγαση. Ασυναίσθητα ευρέθηκα και εγώ μες στα γεγονότα. Όταν ξεκίνησα να πάω κάτω, πίσω μου ήταν το Μιχάλη το Σπάο. Του είπαν ορισμένοι φίλοι, σε αυτή δική μας και εμείς ήδη πάει, μετά σου είπαν όχι πάω, ότι το Κυπριακό είναι μόνο για τους προσφύγες, αλλά είναι για ολόκληρο. Σε κάποια φάση είδαμε ότι έκαναν να έρθουν πάνω, αλλά είναι αριστερά, αλλά δεν έρχονταν. Ότι θα ήταν δίπλα μου, ο Μιχάλης ο Αμπρός που ήταν δίπλα, άλλον κόσμο για μένα, εντάξει, είναι πρόσεχα ποιοι ήταν. Άμα και είδα ότι προχωρούσαν ακόμα, αλλά κάτι συμβαίνει. Κοίταξα δεξιά μας, η δική μας ευφύαν όλοι. Και οποία κατεύθυνση πήγαμε. Είχε και μια απόσταση κάπου προλάβανε πίαση. Εκεί δεξιά ήδη είδαν κρίζουν λίγο και εκκούνταν δεξιά μου. Εκεί δεξιά αριστερά ήδη ήρθαν και ήταν πίσω σειρματοπλέμου. Ο Ανδρέας Κακούρης, μαζί με τον Τάσο Ισαάκ και άλλους διαδηλωτές από τα σειρματοπλέγματα, οι Γκρίζοι άρχισαν να εκτελούν το έργο το οποίο τους είχε ανατεθεί. Κάποια φάση ένιωθα χτυπήματα πάνω μου που μέσα μου είπα Ανδρέα, και σηκώστηκα, βάλα μια φωνή έτσι δυνατή και σηκώστηκα πάνω. Εκπλήξεως με εμένα έκαναν πίσω. Φεύγοντας από το Προεδρείο, σίγουρα ήταν η ώρα και 30, σκοπό να συναντήσω τους ξένους μυστές. Ο Τάσος επέστρεψε πίσω σε ένα άλλο παιδί, το οποίο χτυπούσαν οι Τούρκοι. Ενώ οι προσπαθούσαν απεγνωσμένα να απεγκλωβιστούν χτυπήματα των γκριζολίκων, ο Ισαάκ άφηνε την τελευταία που διψούσαν για υλικό αίμα. Προς τη συνάντηση τούτη, τον δολοφονία του Ισαάκ. Ευκάλαν αφρούς πως στόμα. Δηλαδή τόσο μίσος απέναντι μας, δεν μπορώ. Εμείς συντηρώναμε για μένα προσπαθούσαν να σωθούμε. Εγώ λέω σου που είχα άλλους πάνω μου, που δεν, το μόνο που θυμούμαι, που είδα ας πούμε, ήταν το δύο άτομα που προσπαθούσαν να περάσουν από σηματόπλεγμα, δεν μπορούσαν να περάσουν. Έμαθαν τα γεγονότα και ήρθε, πήγαινε στο νοσοκομείο και είπαμε ο Τάσος ότι αλλά ο Τάσος είναι τραυματίας. Στο νοσοκομείο, είμαστε δίπλα-δίπλα μες στο νοσοκομείο, αλλά υπήρχε κουρτίνα. Δεν γνώριζα ότι σκοτωθεί ο Τάσος Ισαάκ. Και ξέχαμε και πήγαμε με τη μάμα του Τζικάτο και μάθαμε να φάξουμε ο γιατρός και μου κύριε Ισαάκ, ναι. Δυστυχώς έχασαμε τον Τάσο. Περιττώ να πω ότι συγκλονίστηκα και φοβήθηκα για πολύ, γιατί υπήρχε τόση ανοργάνωσια από τις διάφορες ομάδες μοστών και εφόσον οι Τούρκοι να σκοτώσουν έναν, ίσως να σκοτώσουν πολύ περισσότερους. Ο Ισαάκ ήταν ένα λεβεντόπεδο αυτός, μπήκε εκεί. Και η συμπεριφορά των Τούρκων ήταν κάτι το τραγικό. Το βράδυ, αντιπρόσωπο μοτοσυκλετιστών επέδωσε μήνυμα διαμαρτυρίας για παρεμπόδιση ελεύθερης διακίνησης. Μετά την διαμαρτυρία μας στα Ηνωμένα Έθνη στο Λίδρα Παλάς, προσπαθήσαμε να συγκεντρωθούμε σαν για να οργανώσουμε πορεία, γιατί δεν μας είπαν τίποτε, αλλά εγώ πιστεύω ότι είναι επεισόδια. Φοβούνταν επεισόδια. Ασφαλώς υπήρχε πολύ τεταμένη κατάσταση τότε και κατά χιλιάδες, όχι μικρές ομάδες, οι λετσιστές περιμέναν να ανακοινωθεί η νέα ημερομηνία ταφής για να παρευρεθούν. Την Τετάρτη 14 Αυγούστου τελέστηκε με σε βαρύ αλλά ηρωικό κλίπ η κηδεία του Τάσου Ισαάκ. Ετίμησες την πάση σου, ετίμησες την οικογένειά και έδωσες παράδειγμα
και για μας αλλά και για τις μέλουσες γενιές. Αιωνία σου η μνήμη. Δεν θυμούμε τίποτα. Απλώς παιδί δεν ξέρεις τι σου γίνεται. Είχαμε ένα αγιό που έχεις, ήταν μεγάλη τραγωδία. Και μετά την τέλεση της οι ξένες αντιπροσωπείες μου πρότειναν να καταθέσουμε λουλούδια στον τόπο που χτυπήθηκε ο Ισαάκ. Υπήρχε ένα κλίμα με διάφορα συναισθήματα. Συναισθήματα αγανάκτησης, λύπης, απαγοήτευση για το που κατάληξε αυτή η πορεία, η ειρηνική πορεία που είχαμε σχεδιάσει. Αμέσως μετά την κηδεία, πλήθος κόσμου μένει στο σημείο που δολοφονήθηκε ο Τάσος Ισαάκ. Και μετά την νέα κατευθυνθήκαμε πάλι προς τη γραμμή αντιπαράταξης, προς τα σύρματα των Τούρκων. Οι Τούρκοι ήταν προετοιμασμένοι βεβαίως. Των υπολείπων στήθηκα εκεί στο χώρο που θα γινόταν η εκδήλωση, μέχρι να οργανώσει ο πρόεδρος με τα υπόλοιπα μέλη τους ξένους στο σημείο που θα γινόταν η εκδήλωση. Φτάνοντας στο χώρο που είχε τα επεισόδια την Κυριακή, επειδή επικρατούσε πάρα πολύ ζεστή, κάτσαμε κάτω από ένα εγκλήμα για να προσφέρουμε κάτι στους ξένους και να πιμείς νερό, ψυχτικά, ξέρω εγώ. Ακριβώς απέναντι υπήρχαν δέντρο και πρόσεξα ότι ήταν μαζεμένος στρατός από τα δέντρα. Οι κόκκινες προκλητικά στο φυλάκιο των Τούρκων. Κόκκινες, ο Κυπριακό χώμα, ο ηρωομάρ φωτογραφική, καμάρωνε και αυτά αυτόν που επιστράτευσε. Και σε κάποια στιγμή μπήσε πάνω μου ο Μακαρίτης ο Σολάκης, ο σύλλο μου. Ούτε εμείς τα καταφέραμε, αλλά ούτε και τα Ηνωμένα Έθνη μας ξέφυγε πλέγματος. Έρχονται από διάφορες κατευθύνσεις. Είδα τον Σολομώνα αυτή από τον ιστό και τρέξαμε να σωθούμε. Δυστυχώς, ακόμα μία, οι Τούρκοι έδειξαν το πραγματικό. Πυροβόλησαν ψυχρό άοπλο. Οι πυροβολισμοί κράτησαν για ένα μικρό χρονικό διάστημα. Οι ειρηνευτές μας είπαν να πέσουμε κάτω. Έπεσα στο έδαφος μαζί με άλλους. Άκουα τις σφαίρες να περνούν από πάνω από τα και το επόμενο που θυμάμαι ήταν πλάι μου χτυπήθηκε στο πόδι. Ποιος μοτοσυκλετιστής της Ομοσπονδίας, ο οποίος ερχόταν στην περιοχή που ρηχτήκαν οι σφαίρες, λέγοντας σκοτώσαν κάποιον. Εσύρθηκαν από τους Οϊέδες μέχρι το σειρματόπλεγμα, τον άφησε. Ο κύριος Ματσάκης, μαζί με ένα μέλος της Ομοσπονδίας, τον Πάμπον τον Κλειό, ανασύρθηκε κάτω από το σειρματόπλεγμα. Του προσέφερα τις πολύ δύσκολες συνθήκες. Εκεί υπήρχε κόσμος, υπήρχε η αντιπαράθεση, υπήρχαν οι Τούρκοι, οι στρατιώτες, δεν ήξερε κανένας τι μπορούσε να συμβεί. Τα γεγονότα, τη στιγμή που αναδεικνύονταν τα γεγονότα, εγώ ήμουν στη δουλειά μου. Τι έγινε τούν, αλλά τα πλάνα ήταν μακριά, δεν κατάλαβα ότι ήταν τον αδερφό μου που πυροβολήσαν. Μέχρι που μας κάποιο συγγενικό πρόσωπο με ειδοποίησε ότι ήταν ο Σολομός. Δεν πετράπει να μπει μέσα ασθενοφόρο μέσα. Και έτσι μπήκε ένα, εξ όσων θυμάμαι, ένα Land Rover. Συνέχισα όσο μπορούσα να του δίνω τις πρώτες βοήθειες. Μεταφέρθηκε εκτός της νεκρής ζώνης και τον βάλαμε στο ασθενοφόρο. Πήγα στο νοσοκομείο, ήταν πατέρας μου, ήταν ούλουσαμε. Πήγαμε στο δωμάτιο, είδα τον, ήταν νεκρός. Μετά από τα συμβάντα επικρατούσε μια πικρία αγανάκτηση, γιατί μια προσπάθεια που κοπιάσαμε τόσο πολλά για να κερδιθεί η ελεύθερη διακίνηση στην Κύπρο κατέληξε σε αυτήν την τραγωδία. Έχουμε 2 νεκρούς, τραυματισμένους. Και στις 2 περιπτώσεις εγώ διέταξα έρευνα. Βέβαια διέταξα τη δική μας αστυνομία να κάνει. Που μπορούσε να κάνει έρευνα, εννοουμένου ότι οι ένοχοι ήταν στα κατεχόμενα. Και είχαμε ως αποτέλεσμα κάποια στοιχεία τα οποία την έκδοση διεθνών ενταλμάτων σύλληψης μέσω τόσο στη μία περίπτωση, την περίπτωση και στην περίπτωση του Σολομού. Παρόλο που ξέρουμε ποιοι είναι, μετά που είδαμε τα πλάνα τα κοντινά, ξέρουμε και ποιοι τον πυροβολήσαν και ποιοι τον πυροβολήσαν, σήμερα αρνούνται. Τέτοια ισχυρά
που τον όθησαν να δω ακόμη και τη ζωή του, το πολυτιμότερο αγαθρόπος, για κάποια ιδανικά, για να κατεβάσει αυτό το κουράγιο. Νωρίς πίκρα, είναι η σημαία τους, αλλά ένα κομμάτι ρούχων να σκοτώνει στον άλλον, είναι άδικο. Δεν είναι κάτι το οποίο ξέχνει. Διότι φαίνεται και ο βολή του Σολομού, φαίνεται και ο άλλος που τον προβολεί από το παλαιό. Θέλετε σήμερα να πει, συγγνώμη. Η κηδεία του Σολά για να αποφευχθεί νέες. Σύντομα θα αποδείξετε και πάλι είστε Έλληνες από πυρών και βαφείων. Έγιναν, έγιναν. Η ένταση, υπήρχε μια ένταση, επικρατούσε μια νευρικότητα πανκύπρια. 13 χρόνια για μένα. Έχω 3 χρόνια. Όμως όσο ζω εγώ και η μάμα του δεν θα πάψουμε να μην θυμάστε τον Τάσο. Ο Τάσος ως την τελευταία μας τεχνή. Την πίκρα που νιώθουμε, είμαστε εναντίον του να βρεθεί μια λύση, αλλά μια σωστή λύση να μην πάει χαμένη η θυσία του Φού και του Τάσου του Ισάκ. Έχω ερωτηθεί αρκετές φορές εάν θα καλύτερο να μην ακολουθούσαμε τις οδηγίες του Πύρου και να μην ακυρώναμε την πορεία. Αλλά μέχρι δεν κατάφερα να απαντήσω στον εαυτό τι θα ήταν καλύτερο εάν συνεχίζαμε. Ίσως η νεκρή να ήταν ακυρώσαμε την πορεία, την κατάληξη την γνωρίζετε.